Στο σημείο αυτό είναι καλό να ακούσει και ο κόσμος της ΑΕΚ όσους εκπροσώπους της ελληνικής πολιτείας στάθηκαν κοντά μας σε αυτή τη δύσκολη προσπάθεια και φάνηκαν συνεπείς στη δεσμεύση τους απέναντι στο μεγάλο μας όνειρο. Τα ονόματά τους έχουν ήδη αποτυπωθεί με κοινή απόφαση των διοικητικών συμβουλίων της ΠΑΕ και της Ερασιτεχνικής ΑΕΚ σε ειδικό κοινό πρακτικό προκειμένου να παραμείνουν αιώνια στην ιστορία, αποτελώντας αναπόσπαστο κομμάτι της πορείας μέχρι την αποπεράτωση της κατασκευής του γηπέδου μας. Αυτό το πρακτικό θα κατατεθεί σε ειδική και περίοπτη θέση στο μουσείο της ομάδας μας στο νέο μας γήπεδο. Οφείλουμε όμως να ευχαριστήσουμε ονομαστικά και δημόσια και βεβαίως όλους τους υπηρεσιακούς παράγοντες και απλούς υπαλλήλους των συναρμόδιων Υπουργείων που μέχρι την τελευταία στιγμή δεν λύγησαν σε εκβιασμούς και πιέσεις και ανταποκρίθηκαν στο δίκαιο του αγώνα μας για την τελική δικαίωση με την έκδοση της οικοδομικής άδειας. Να γνωρίζουν όλοι ένα πράγμα. Ο κόσμος της ΑΕΚ και μνήμη έχει και ξέρει να γνωρίζει και να ανταμείβει όσους με ειλικρίνεια και τιμιότητα στήριξαν αυτή την προσπάθεια. Σεβασμιότατε. Σεβασμιότατε. Κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλες και φίλοι, φίλαθλοι και οπαδοί της ΑΕΚ, είναι ορισμένες περιπτώσεις που το μέγεθος της στιγμής που ζεις σε ξεπερνά. Είναι οι στιγμές που έρχεσαι αντιμέτωπος με την ίδια ιστορία. Σε μια τέτοια στιγμή είναι και η απόψινή. Ο χώρος που βρισκόμαστε είναι στην κυριολεξία ιερός. Γιατί εδώ, σε αυτό το χώρο, πριν 90 χρόνια, οι πρόσφυγες από την Κωνσταντινούπολη, την Ανατολική Θράκη, τον Πόντο, την Καπαδοκία, την Ιωνία, τη Σμύρνη και το Αϊβαλί, λίγα χρόνια μετά τον ξεριζωμό και προτού ακόμα χτίσουν τα σπίτια για τους εαυτούς τους, σε παράγκες έμεναν, αποφάσισαν να χτίσουν το γήπεδο της αγαπημένης τους ομάδος, της ΑΕΚ. Ήθελαν πρώτα σπίτι για την ομάδα τους και μετά για τους εαυτούς τους. Γιατί η ΑΕΚ αντιπροσώπευε για αυτούς την πατρίδα που έχασαν. Αυτό ήταν η ΑΕΚ για τους ιδρυτές της. Αυτό ήταν το γήπεδο που έκτισαν το 1930 εδώ στο χώρο που βρισκόμαστε. Και επειδή ο χώρος αυτός συμβόλιζε στην κυριολεξία τα ιερά και τα όσια προσφύγων, επειδή ήταν η στέγη, το σπίτι της προσφυγιάς, γι' αυτό το λόγο τον χαρακτήρισα ιερό στην αρχή της ομιλίας μου. Εδώ δούλεψαν εθελοντικά εκατοντάδες πρόσφυγες, προσφέροντας από αυτά που δεν είχαν για να χτιστεί το γήπεδο της ΑΕΚ. Εδώ αγωνίστηκαν οι αθλητές και οι ποδοσφαιριστές μας, γράφοντας την ιστορία της ομάδος μας. Εδώ σήκωσαν κύπελα και πρωταθλήματα οι παππούδες και οι πατεράδες μας. Εδώ σηκώσαμε κύπελα και πρωταθλήματα εμείς, η δική μας γενιά. Εδώ έγραψαν ιστορία και οι ανωδιοτελείς παράγοντες, όπως οι αείμνηστοι Χατζιωάννου, Γκούμας και Μπάρλος, που υπηρέτησαν την ΑΕΚ στηριζόμενα σε αρχές και αξίες που φωτίζουν και το δικό μας δρόμο. Μέχρι που η ΑΕΚ και οι φίλαθλοί της, όλοι εμείς και άλλες εκατοντάδες χιλιάδες, εκατομμύρια σε όλη την Ελλάδα, γίναμε και πάλι πρόσφυγες, αφού το 2003 χάσαμε και πάλι τη στέγη και το σπίτι μας. Όλα αυτά τα χρόνια που η ΑΕΚ είναι στην προσφυγιά μας πόνεσαν. Είδαμε την ομάδα μας να απαξιώνεται, να γίνεται αντικείμενο χλέβης, μέχρι που πήραμε την απόφαση να διεκδικήσουμε και πάλι τη θέση που της αξίζει στην ιστορία του αθλητισμού και του ελληνικού ποδοσφαίρου. Όπως για να διεκδικήσεις τη θέση που σου αξίζει, πρέπει να αρχίσεις από εκεί που ξεκίνησες, από τα θεμέλια. Και η ΑΕΚ ξεκίνησε από εδώ, από τη Νέα Φιλαδέλφια. Εδώ είναι τα θεμέλια της ΑΕΚ. Αυτά τα 4 χρόνια που είναι η νέα περίοδος της ΑΕΚ, κινηθήκαμε σε 3 άξονες. Ο ένας ήταν να δημιουργήσουμε ένα περιβάλλον υγιούς ανταγωνισμού στο ποδόσφαιρο, για να έχει κάθε νόημα, κάθε προσπάθεια
που καταβάλουμε στους αγωνιστικούς χώρους. Και νομίζω ότι τα καταφέραμε. Τα πράγματα μπήκαν σε μια γραμμή. Οι εκλογές της ΕΠΟΣ γίνονται. Ο άλλος ήταν να εξηγιάνουμε την ομάδα σε όλους τους τομείς. Οικονομικό, οργανωτικό, προπονητικό κέντρο, υποδομές ακαδημίας και ποδοσφαιρικό δυναμικό της ομάδος. Και εδώ τα πράγματα μπήκαν σε μια γραμμή και φυσικά θα συνεχίσουμε τις προσπάθειές μας. Ο τρίτος άξονας ήταν το γήπεδο. Η ΑΕΚ δεν μπορούσε και δεν μπορεί να είναι ο εαυτός της χωρίς το δικό της γήπεδο. Και δεν μιλάμε για ένα γήπεδο οπουδήποτε, γιατί και τέτοια μας προτάθηκαν να κάνουμε γήπεδο σε διάφορες τοποθεσίες της Αττικής. Όχι, η ΑΕΚ μπορεί να είναι ο εαυτός της μόνο εδώ, στη Νέα Φιλαδέλφια. Γιατί εδώ είναι το σπίτι της, εδώ είναι τα θεμελιά της. Μια τέτοια μέρα δεν θέλω να αναφερθώ σε όλους εκείνους που έκαναν τα πάντα για να τορπιλήσουν τις προσπάθειές μας για τη μεγάλη επιστροφή. Απλά θέλω να υπογραμμίσω ότι αντλήσαμε δύναμη από το δίκαιο του αγώνα και μετά από προσπάθειες 4 ετών βρισκόμαστε σήμερα εδώ. Να βάλουμε το νέο θεμόλιο ακριβώς πάνω από το παλιό, όπως επιβάλλει η ιστορία. Εδώ θα χτιστεί το νέο μας σπίτι, με σεβασμό στην ιστορία του ελληνισμού της πόλης και της Μικράς Ασίας. Με σεβασμό στην ιστορία των προγόνων μας, του προσφυγικού ελληνισμού. Με σεβασμό στην ιστορία της ΑΕΚ. Με σεβασμό στην ιστορία και την παράδοση. Με το βλέμμα όμως πραμμένο στο μέλλον. Και παραδοσιακή και πρωτοπόρη ταυτόχρονα. Εδώ θα δουλέψουμε τα επόμενα 2 χρόνια για να γίνει πλέον πραγματικότητα το νέο μας όνειρο. Ένα γήπεδο που θα το χαίρονται αθλητές, ποδοσφαιριστές, παράγοντες, απλοί φίλαθλοι και απλός κόσμος. Και όχι μόνο αυτό, ένα γήπεδο εκτός από τους ανταχού αεξίδες θα είναι στην κυριολεξία σημείο αναφοράς, μνήμης και πολιτισμού. Όχι μόνο για τον προσφυγικό ελληνισμό, για τον κάθε Έλληνα. Γιατί η ιστορία της Μικράς Ασίας, του πόντου και του προσφυγικού ελληνισμού είναι η ιστορία όλων των Ελλήνων. Όλα αυτά θα στεγαστούν στο Μουσείο του Προσφυγικού Ελληνισμού που θα λειτουργεί στο κτηριακό συγκρότημα του γηπέδου. Ένα μουσείο μοναδικό του είδους του που θα είναι ανοιχτό 365 μέρες το χρόνο για άλλους επισκέπτες. Ένα μουσείο που θα είναι ανοιχτό για τα σχολεία όλων των βαθμίδων, για τα σχολεία της Αττικής, για τα σχολεία όλης Ελλάδος, για την νεολαία μας. Στο σημείο αυτό ήθελα να απευθυνθώ στους κατοίκους της Νέας Φιλαδέλφειας. Όπως η ΑΕΚ δεν νοείται γήπεδο χωρίς Νέα Φιλαδέλφεια, έτσι δεν νοείται Δήμος Νέας Φιλαδέλφειας χωρίς γήπεδο της ΑΕΚ. ΑΕΚ και Νέα Φιλαδέλφεια είμαστε ένα πράγμα. Είμαστε οι δύο όψεις στο ίδιο νόμισμα. Και αυτό θα το αντιληφθείτε όταν προσέρχονται οι φιλάθλοι κατά δεκάδες χιλιάδες στο γήπεδο, όταν προσέρχονται οι μαθητές και οι επισκέπτες από όλη την Αττική και από όλη την Ελλάδα στο Μουσείο του Προσφυγικού Ελληνισμού. Όταν θα επισκέφτονται τη Νέα Φιλαδέλφεια πάνω από 1 εκατομμύριο κόσμο στον χρόνο. Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλοι και φίλοι, όπως είπα πριν από λίγο, σήμερα δεν είναι μέρα γκρίνιας, μιζέριας και μεψιμηρίας. Δεν θα αναφερθώ σε εκείνους που μας πολέμησαν και έβαλαν εμπόδια για να μην γίνει το γήπεδό μας. Ξέρω ότι και οι ίδιοι, οι περισσότεροι από εκείνους που πολέμησαν για να μην γίνει το γήπεδο, κάπου μέσα τους θα καμαρώνουν όταν δουν να ολοκληρώνεται και να γίνεται ένα στον ίδιο για την πόλη και για τον αθλητισμό. Ένα από τα πιο σύγχρονα και τα πιο όμορφα γήπεδα της Ευρώπης. Θέλω όμως να αναφερθώ σε όλους εκείνους που πίστεψαν στο όραμά μας και βοήθησαν με το ένα ή τον άλλο τρόπο στο να ξεπεράσουν τα εμπόδια και να φτάσουμε στη σημερινή ιστορική μέρα. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους αυτούς, να ευχαριστήσω τους αρχιτέκτονες, τους μηχανικούς, τους τεχνικούς συμβούλους, τους συνεργάτες, τους φίλους που ήταν κοντά μας όλα αυτά τα δύσκολα χρόνια. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω τους εκπροσώπους της ελληνικής πολιτείας που εξυπηρέτησαν τα δίκαια αιτήματά μας ακολουθώντας τις επιταγές νομοθεσίας του ελληνικού κράτους και αγνοώντας τις φωνές μίσους και εμπάθειας. Όμως τελευταίους οφείλω να ευχαριστήσω τους φιλάθλους που πίστεψαν στο όνειρο, στο νέο όραμα και ήταν κοντά μας κάθε Κυριακή, στηρίζοντας την ομάδα, βροντοφωνάζοντας γήπεδο στη Νέα Φιλαδέλφεια. Να ευχαριστήσω όλο αυτόν τον κόσμο
που δεν έχασε ποτέ την εμπιστοσύνη του, που πίστεψε στο δύσκολο αγώνα μας. Άλλωστε, σε αυτή την ομάδα ποτέ δεν χαρίστηκε τίποτα. Όλα τα κατακτήσαμε και τα κερδίσαμε με αγώνες. Το ίδιο θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Μια υπόσχεση μόνο θα δώσω. Τα τείχη της Αγιάς Σοφιάς θα είναι ψηλά, θα είναι άτρωτα και δεν θα πέσουν ποτέ ξανά. Η φλόγα άναψε, ξεκινάμε αύριο. Πριν κλείσω την ομιλία μου, πάνω απ' όλα και πάνω απ' όλους, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Οικουμενικό Πατριάρχη κύριο Βαρθολομαίου, που εκτός από τη συμβολική οικονομική ενίσχυση που μας έδωσε, κυρίως την ευλογία του για να χτίσουμε την Αγία Σοφία εδώ στη Νέα Φιλαδέλφια, το νέο σπίτι της ΑΕΚ, το σωλή του ποδοσφαίρου, το καμάρι όλων μας. Σας ευχαριστώ όλους από τα βάθη της καρδιάς μου και σας καλώ να χτίσουμε μαζί και αυτό το δεύτερο σπίτι της ομάδας μας, όπως έκαναν οι πρόγονοι και οι ιδρυτές μας. Να τους κάνουμε πάλι υπερήφανος. Από εκεί ψηλά που μας βλέπουν, τους το χρωστάμε για τις αρχές και για αυτό το μεγαλείο που κληρονόμησαν. Σας ευχαριστώ όλους. Είναι και